Λοιπόν, συνεχίζουμε, μάγκες. Πάμε. Εδώ έχω βγάλει τους μάγκες βόλτα. Έλα, προσέξτε σαλγκάρια. Μάγκες, τα βλέπετε αυτά τα κόκκινα? Τα όμορφα λουλουδάκια. Ναι. Αυτά είναι παπαρούνες. Νόμιζα θα πούμε και γιατί λέει προσέξτε σαλγκάρια. Ωραία. Βλέπεις τι λέει? Όχι ρε εσύ. Εδώ πρέπει να... Αυτή η πινακίδα δεν λέει προσέξτε σαλιγκάρια. Απλώς να πηγαίνουμε σιγά σιγά εδώ πέρα τα αυτοκίνητα το καλοκαίρι σαν τα σαλιγκάρια. Λοιπόν, ο Μάρκος είδε αυτή την πινακίδα και είπε εδώ προσέξτε να πάμε σιγά σιγά γιατί μπατήσουμε κανένα σαλιγκάρι. Ωραίο, καλό. Πάμε από εκεί. Εμείς πάμε από εδώ. Τι βγάζεις βίντεο? Βγάζω βιντεάκι εδώ πέρα να το έχουμε. Να το θυμόμαστε. Έχουμε έρθει εδώ πέρα τριήμερο στο Κορακοχώρι και έχουμε νοικιάσει εδώ μαζί με τα εγγονάκια και τους έχω βγάλει βόλτα σήμερα και τραβώ αυτό το βιντεάκι να το θυμόμαστε. Μαζέψαμε και μάραθο στον δρόμο. Εδώ το καλοκαίρι είναι φανταστικά. Και σήμερα είναι φανταστικά γιατί έχει μια πολύ ωραία μέρα. Λοιπόν, εδώ παιδιά θα κάνουμε μια στάση σε αυτά τα παγκάκια. Θα καθίσουμε, έτσι. Συνεχίζουμε, ωραία, πάμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Από εδώ, Κωνσταντίνε, έλα εδώ. Βρήκα κάτι ωραίο. Άμα κατέβουμε κάτω έχει άμμο, θα γεμίσουν τα παπούτσια μας. Ναι, πάμε από την άλλη μεριά όμως. Ναι, εντάξει. από εκεί. Ωραία, πάμε. Εδώ βρήκε ο Κωνσταντίνος κάτι ωραία βράχια, λέει να καθίσουμε. Πάμε να καθίσουμε. Κωνσταντίνε, δεν πάμε πολύ κοντά, γιατί άμα πέσεις μέσα... Τζιμπάνε αυτά. Δεν τζιμπάνε αυτά. Φοβερή θάλασσα εδώ πέρα. Φοβερή παραλία εδώ, το Κορακοχώρι. Λοιπόν, μάγκες, μην πάτε πολύ κοντά. Ωραία. Κώστα, φύγει από εκεί. Κώστα, φύγει από εδώ. Να πάμε εκεί που πάμε λίγο εκεί. Συνεχίζουμε. Καβούρια. Ωραία, εμείς πάμε πιο κάτω από το δρόμο. Ελάτε μαζί μου. Γιατί προχωράμε. Θέλουμε να κάτσουμε. Ωραία, καθίστε. Καθίστε λίγο να ξεκουραστείτε. Ναι, αλλά μην κατεβαίνετε κάτω εδώ πέρα γιατί ξέρεις είναι επικίνδυνο. Γιατί άμα πέσουμε είναι μακριά το σπίτι, δεν μπορούμε, ξέρεις. Πώς θα φύγουμε. Εδώ καθίστε και απολαύστε. Θα κάτσουμε λίγο και μετά.
Όπο, φανταστικά νερά εδώ, πολύ ωραία θάλασσα. Κωστάκη, φύγε από εκεί πέρα, φύγε από κοντά εκεί, έλα πίσω.